Ανοίξτε το παράθυρο, είμαστε από κάτω. Στο UCB πηγαίνουμε να δουν τα πάνω κάτω. Σας περιμένουμε και εσάς, Unlimited και Σαματάς. Μόνο με 10 ευρώ πουλά, τα πιού τα καρπατόπουλα. Στήριξε την προσπάθεια που κάνει νεολαία. Να είμαστε στην Αττική μια δυνατή παρέα. Σας περιμένουμε και εσάς, Unlimited και Σαματάς.